Να καλησπερίσω στο στούντιο της τηλεόρασης Κρέτα τον Αντιπεριφερειάρχη Τεχνικών Έργων της Περιφέρειας Κρήτης, τον κύριο Νίκο Σκουλά. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και εγώ σας ευχαριστώ που την αποδεχθήκατε. Δεν τα έχουμε πει, κύριε Σκουλά, μετά και την επίσημη ανάληψη του χαρτοφυλακίου εκ νέου των τεχνικών έργων. Συγχαρητήρια και για αυτό. Να ξεκινήσουμε όμως από το νέο ΒΟΑΚ. Υπάρχει όντως τόσο έντονος προβληματισμός στην Περιφέρεια Κρήτης και πόσο κοντά είμαστε στο να χάσουμε τελικά τη χρηματοδότηση του Ταμείου Ανάκαμψης? Υπάρχει έντονη ανησυχία από την Περιφέρεια Κρήτης. Ήδη πριν από 4 χρόνια ο κύριος Αρναουτάκης είχε πει ότι ΒΟΑΚ 2030 και να δούμε. Διότι γνωρίζουμε τα χρονοδιαγράμματα και τις προϋποθέσεις του νόμου 4412, παρατηρούμε τις καθυστερήσεις ήδη στις τεχνικές προσφορές, παράταση οικονομική προσφορά μέχρι 7 Μαρτίου. Αυτά δεν είναι στην αρμοδιότητά μας, αλλά είναι στην αρμοδιότητα του Υπουργείου. Αλλά εμείς είμαστε η τοπική αυτοδιοίκηση της Περιφέρειας Κρήτης, η οποία έχει τον πρωτεύοντα λόγο μαζί με τους κοινοβουλευτικούς εκπροσώπους στα τεχνικά θέματα και σε ό,τι αφορά τις υποδομές του νησιού, με πρώτη φυσικά και θεμελιωδέστερη το βόρειο οδικό άξονα. Άρα λοιπόν, τα 200 εκατομμύρια, τα οποία πρέπει να απορροφηθούν από το Ταμείο Ανάκαμψης, διότι από το 1.750.000 που είναι ο ΒΟΑΚ, τα 800 εκατομμύρια είναι θέμα ευθύνης του δημοσίου, εκ των οποίων τα 600 εκατομμύρια είναι από το ΕΣΠΑ και τα άλλα 200 εκατομμύρια από το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας. Άρα λοιπόν, εφόσον προϋπόθεση για να αντληθούν αυτά τα χρήματα έχει μπει το να έχει ανακοινωθεί η σύμβαση και να έχει γίνει και ένα ποσοστό περίπου 15% του εκτελεσμένου έργου, τουλάχιστον όσον αφορά τις παρακάμψεις Ηρακλείου, Ρεθύμνου και Χανίων, αυτά δεν προλαβαίνουν να γίνουν από το Ταμείο Ανάκαμψης, με αποτέλεσμα, όπως γνωρίζουμε, τις διαδικασίες, διότι μετά το ολοκλήρωση τεχνικών προσφορών πρέπει να ανοίξουν οι τεχνικές προσφορές, οι οικονομικές προσφορές που έχουν πάρει παράταση μέχρι 7 Μαρτίου, να περάσει από το ελεγκτικό συνέδριο, να γίνει νόμος της Βουλής, να ακυρωθεί η σύμβαση από τη Βουλή, αφού το υπογραφεί, και να εκτελεστεί και ένα 15% του έργου. Αυτά στα χρονοδιαγράμματα, τα επιτρεπόμενα του Ταμείου Ανάκαμψης, είναι ανέφικτα, κύριε Οικονομοπούλου, και δικαίως η αντιπολίτευση, όσο οφείλει εκ του θεσμικού της ρόλου, ίσον αντιπολίτευση και μείζον αντιπολίτευση, προβάλλει το θέμα των καθυστερήσεων στη Βουλή. Η Περιφέρεια Κρήτης, προεχόντως ο κύριος Αρναουτάκης, προβάλλει το θέμα στα Υπουργεία, το θέτει με την θεσμική σοβαρότητα και διακριτικότητα της συνδρομητικής και ενδιαφερόμενης πραγματικά πολιτικής βούλησης, η οποία χαρακτηρίζει την έκφραση του δευτέρου βαθμού τοπικής αυτοδιοίκησης χρόνια τώρα στην Κρήτη, αλλά υπάρχει θέμα και είναι πρόδειλο. Αν αυτά τα 200 εκατομμύρια δεν αντληθούν από το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας, θα υποχρεωθεί το δημόσιο να τα αντλήσει από τα πρόγραμμα, από ίδιους πόρους, και θα απολέσουμε αυτό το τεράστιο ποσό το οποίο έχει εξασφαλίσει τη χρηματοδότηση του ΒΟΑΚ. Διότι το υπόλοιπο, κύριε Οικονομοπούλου, έχει μεταφερθεί στον παραχωρησιούχο με προοπτική άντλησης από τα διόδια. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αυτό που μας λέτε όμως τώρα είναι συγκλονιστικό. Μας λέτε ότι όπως κινούνται τα πράγματα χρόνια τώρα, τουλάχιστον στην Ελλάδα, και προβλέπονται οι διαδικασίες, δεν προλαβαίνουμε τελικά. Είναι αυτή η είδηση, δεν προλαβαίνουμε να εκταμιεύουμε. Η μικρή μου πείρα στα τεχνικά έργα ως Αντιπεριφερειάρχη Τεχνικών Έργων λέει ότι θα πρέπει να τρέξουν πάρα πολλοί οι διαδικασίες για να προλάβουμε το Ταμείο Ανάκαμψης στα 200 εκατομμύρια. Μια κυβερνητική παρέμβαση, μια παρέμβαση του Πρωθυπουργού να ανοίξουν άμεσα οικονομικές προσφορές, φαντάζομαι είναι απαραίτητη με αυτό που μας λέτε τώρα, και πάλι δεν είναι βέβαιο ότι θα καταφέρουμε. Το Υπουργείο γνωρίζει καλύτερα, ίσως από την τοπική αυτοδιοίκηση ως αρμόδιο για την εκτέλεση της σύμβασης, αυτή τη διαδικασία που πρέπει να επισπεύσει για να μην χαθούν τα 200 εκατομμύρια του Ταμείου Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας, κύριε Οικονομοπούλου. Κύριε Σκουλά, θα πρέπει η επίβλεψη του έργου, που σωστά ανήκει στο Υπουργείο, να μεταφερθεί στην Περιφέρεια Κρήτης, που είναι εδώ, είναι κοντά, είναι η αρχή που ενδιαφέρεται και που ίσως να είναι και πιο ευέλικτη τελικά για να τρέξουν οι διαδικασίες? Το ζητούσε ο κύριος Αρναουτάκης από το 2010 και σε επίπεδο μελετών θα είχαμε έτοιμες μελέτες, αν από το 2010 μας είχαν αναθέσει αυτή την αρμοδιότητα.
Τώρα όμως μιλάμε σε θεωρητικό πεδίο, κύριε Οικονομοπούλου. Αυτό το οποίο θα μπορούσε να γίνει είναι να ανατεθεί το τμήμα του Λασιθίου, για το οποίο υπάρχουν όριμες περιβαλλοντικές μελέτες μέχρι την Παχιά Άμμο, από Άγιο Νικόλαο μέχρι Φρουζή και από Φρουζή μέχρι Παχιά Άμμο, να ανατεθεί ως εποπτεύουσα υπηρεσία στην περιφέρεια Κρήτης η εκτέλεση αυτού του τμήματος για το Λασίθι, στο οποίο έχουμε μείνει πάρα πολύ πίσω. Αντίστοιχη περίπτωση που αναλάβατε τελικά όμως, από ό,τι καταλαβαίνω, τις μελέτες και έτρεξε το έργο, είναι το φράγμα Πλακιώτισσας, το οποίο φαίνεται ότι θα ολοκληρωθεί. Είναι έργο του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης. Όλη η προεργασία έχει γίνει από την περιφέρεια Κρήτης. Βρήκαμε τα χρήματα, ο κύριος Αρναουτάκης, το Μάρτιο 3.600 και έχουμε πει ότι το 2024 παραγγέλνουμε τώρα τον εξοπλισμό, έχοντας καταλήξει στις προδιαγραφές για την τελική έμφραξη. Είναι κλασική περίπτωση έργου της περιφέρειας Κρήτης μείζωνος κλίμακος, το οποίο είναι έργο του Υπουργείου και το οποίο εκτελείται από την υπηρεσία μας στη Διεύθυνση Τεχνικών Έργων. Πολλά συγχαρητήρια στο τμήμα δομών και στην κυρία Μαριέτα Σγουρό, την τμήματάρχη του αρμόδιου τμήματος, διότι όταν έχουμε χρηματοδότηση από το Υπουργείο, οι δικές μας υπηρεσίες, τα θέματα Κρήτης θα πονάνε πάρα πολύ. Η Πλακιώτισσα θα κλείσει με προεργασία και ετοιμότητα και επιστημονική επίβλεψη της περιφέρειας Κρήτης εντός του 24. Διακηρυγμένος στόχος και επανειλημμένη πολιτική δέσμευση. Επειδή δεν τα έχουμε πει μετά την εκ νέου ανάληψη του χαρτοφυλακίου, αυτό δείχνει έτσι την εμπιστοσύνη του Σταύρου Αρναουτάκη στο πρόσωπό σας και βεβαίως την ικανοποίηση από το έργο που παράξατε το προηγούμενο διάστημα. Πώς αισθάνεστε? Τα κριτήρια επιλογής αφορούν τον πολιτικό μου προϊστάμενο. Εμείς μία εντολή έχουμε να κάνουμε πράξη αυτά τα οποία έχουμε ως θεσμική μνήμη υπηρεσίας εκδιπλώσει σε επίπεδο μελετών και σε επίπεδο υλοποίησης έργων, να έχουμε μία επαρκή εποπτεία σε αυτό. Από εκεί και μετά όλοι κρινόμαστε κάθε μέρα. Υπάρχει και η τυχεότητα, υπάρχει και η προσωπική σπουδή, υπάρχει και η θεσμική υποδομή. Όλα αυτά είναι αποτελέσματα συλλογικά, διότι δεν μπορεί κανείς να αμφισβητήσει ότι χωρίς τη χρηματοδοτική ευρηματικότητα του πολιτικού μας προϊσταμένου όλα αυτά δεν κινούνται με επάρκεια. Δεν μπορεί να πει κανείς ότι χωρίς την επάρκεια του στελεχικού μας δυναμικού όλα αυτά θα μπορούσαν να τρέχουν όπως τρέχουν. Δεν μπορεί κανείς να πει ότι χωρίς την πολιτική συνδρομή ενός αντιπεριφερειάρχη εκεί τα πράγματα θα μπορούσαν να είναι καλύτερα ή λιγότερα καλά. Είμαστε μια ομάδα, θέλουμε να πούμε. Οπωσδήποτε, και θα είναι τα χρόνια μπροστά, έτσι, χρόνια που θα πρέπει να δοθεί έμφαση στις υποδομές στην Κρήτη, να αναπτυχθούμε πάρα πολύ, αντιπλημμυρικά έργα, όλα αυτά, κύριε Σκουλά. Ποιος είναι ο σχεδιασμός της περιφέρειας Κρήτης? Κύριε Οικονομοπούλου, θέλω να το πω δημόσια. Έχουμε φιλοδοξίες, έχουμε σχέδια, έχουμε ανάγκες. Θέλουμε προσωπικό. Η Διεύθυνση Τεχνικών Έργων Περιφέρειας Κρήτης έχει ένα προϋπολογισμό περίπου 300 εκατομμύρια και θέλει μόνιμο στελεχικό δυναμικό για να τρέξει αυτά τα οποία έχει και τα πολύ περισσότερα τα οποία θα θέλαμε. Δεν γίνονται προσλήψεις από το Υπουργείο, δεν ανανεώνεται το στελεχικό δυναμικό της υπηρεσίας προκειμένου να αντέξει αυτά τα οποία η πολιτική επιθυμία και η κοινωνική ανάγκη επιτάσσουν, με αποτέλεσμα με ημιτελείς και δάνειες, οι οποίες είναι εφήμερες παρουσίες επιστημόνων στην υπηρεσία, δεν μπορεί να υπάρξει η μακρά θεσμική μνήμη την οποία εξασφαλίζει ένα μόνιμο πολιτικό και διοικητικό προσωπικό. Το μόνιμο πολιτικό το έχουμε στο πρόσωπο του κ. Αρναουτάκη. Μεταφέρονται δηλαδή υπάλληλοι από τη μία υπηρεσία στην άλλη παροδικά? Όχι, με εξάμηνα, με οκτάμηνα, με συμβάσεις ιδιωτικές από το δέδαλο. Ναι, είναι άριστα παιδιά και βοηθάνε πάρα πολύ στην παραγωγή έργου. Όμως η αξία ενός μόνιμου υπαλλήλου, ο οποίος έχει την θεσμική μνήμη της υπηρεσίας σε μακρό χρόνο, βέβαια, είναι άλλη απόδοση και άλλη βεβαιότητα. Τι ανάγκες έχετε? Σοβαρές. Για να εκδιπλώσουμε, κυρία Οικονομοπούλου, αυτά τα οποία επιθυμούμε και τα οποία αντέχουμε και τα οποία έχει ανάγκη ο τόπος σαν υποδομές, χρειαζόμαστε στελεχικό δυναμικό, διότι οριμάζει ηλικιακά και συνταξιοδοτείται ο κόσμος ο οποίος έτρεχε την υπηρεσία τόσα χρόνια. Τώρα έχουμε την πολιτική βεβαιότητα μιας πενταετίας και το όραμα το προσχεδιασμένο από τον κύριο Αρναουτάκη των παρελθόντων ετών και χρειαζόμαστε την διοικητική υποδομή που θα τρέξει
αυτά τα σπουδαία και πολιτικά προκλητικά σχέδια τα οποία εκδιπλώνονται στην περιφέρεια Κρήτης. Πού θα δώσετε το βάρος άμεσα, να πούμε σε έναν μικρό χρονικό στόχο, ποια έργα τρέχουν δηλαδή, ποια έργα είναι έτοιμα να ξεκινήσουν? Κύριε Οικονομοπούλου, είδαμε από χθες το πρωί τη σήμανση σε 2 χιλιόμετρα στο ΒΟΑΚ. Πιστεύω ότι μέχρι και το Φεβρουάριο θα έχει φτάσει η ασφαλτόστρωση του νότιου κλάδου μέχρι την Γιόφυρο μαζί με τον κόμβο Γαζίου, την άνοδο. Θα τρέξουμε τα θέματα κόμβου Αρκαλοχωρίου και θα φράξουμε την Πλακιώτισσα. Βέβαια, είναι αυτά είναι άμεσες προτεραιότητες. Δεν θα παριθμίσουμε τι άλλο τρέχει από τα δεκάδες έργα ή το τι σχεδιάζουμε. Απλά του 24 τα εμβληματικά θέματα είναι ολοκλήρωση του ΒΟΑΚ, ασφαλτόστρωση περιμετρικά του Ηρακλείου και άλλη μια στρώση που χρειάζεται η Καζαντζίδη, Αρκαλοχώρη και Πλακιώτισσα. Κατανοητό. Κύριε Σκουλά, σας ευχαριστώ για την παρέμβασή σας. Τιμή μας. Καλό σας βράδυ. Να είστε καλά.